Αλλά υπολόγισε ότι είναι λίγο πιο μικρά γιατί έχουν και με το φως, έτσι, με το νερό μάλλον. Αλλά και πάλι μεγάλα, ναι. Μεγάλα είναι. Σχεδόν λίγο πριν την πτώση της Ρωμαϊκής Πληροφορίας, να γίνανε και τις ένταξεις ενισχύσεις. Αυτή η πύλη πηγαίνουν την πόλη, ουσία με τη μεγάλη λεωφόρο από τα ρωμαϊκά χρόνια που υπήρχε, η Αγούστα. Κάθε μεγάλη επαρχία. Περιμένεις να το δεις έτσι. Τι περιμένεις να δεις τώρα? Δεν φτάνει η φωτογραφική. Ναός ότι πρέπει να παντρευτείς. Πραγματικά. Έχεις χρόνο να τα μετανιώσεις. Δεν θα άστο, πάρα πήγα πειράζει. Πού να τρε. Αυτός εδώ πέρα ο ναός είναι ο καθεδρικός ναός της πόλης της Ζηρώνα. Το σημείο από τα παγάρια... Να το πάρω και λίγο έτσι καθώς ανεβαίνω. Ναι, μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Τώρα, Παντελή, σε βγάζω.